αρκετούς φαν των προϊόντων της Forever. Άνθρωποι που τα χρησιμοποιούν καθημερινά, είτε κάνουν το clean ναι, είτε όχι. Αλλά νομίζω ότι είναι καλό να μας μιλήσει λίγο για τα προϊόντα που περιλαμβάνονται μέσα σε αυτό το πακέτο και γιατί είναι τόσο ιδιαίτερα. Γιατί με αυτό το πακέτο βλέπουμε τα αποτελέσματα που βλέπουμε και που πολλές φορές φαντάζουν και απίστευτα. Καταρχήν να αναφερθούμε στο πακέτο, το οποίο περιλαμβάνει τα πάντα όσον αφορά το πώς θα πρέπει να γίνει το πρόγραμμα. Για όλους όσους δεν το έχουν κάνει ή δεν το γνωρίζουν το προϊόν του Clean Nine, ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης 9 ημερών, το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να διώξουμε οτιδήποτε τοξίνη έχει υπερφορτώσει το σύστημά μας κατά τη διάρκεια των προηγούμενων εβδομάδων και να ελέγξουμε ταυτόχρονα και το αίσθημα της πείνας. Επειδή είναι ένα πρόγραμμα αρκετά περιορισμένων θερμίδων, δηλαδή χαμηλών θερμίδων, όπως τα λέγαμε στη διαιτολογία, μέσα από τα προϊόντα τα οποία περιλαμβάνει, μας βοηθάει στο να ελέγξουμε την πείνα μας. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει έλεγχος της πείνας όταν μπαίνουμε σε ένα πρόγραμμα διατροφής. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να το εφαρμόσουμε, αλλά να νιώθουμε και ότι έχουμε ενέργεια, ότι έχουμε τόνωση. Είναι ένα πρόγραμμα λοιπόν, το οποίο περιλαμβάνει μέσα ένα εντυπάκι με όλα όσα πρέπει να γνωρίζει κάποιος και έτσι είναι πάρα πολύ εύκολο να το εφαρμόσουμε. Το 30% των ανθρώπων που μας παρακολουθούν, από ό,τι είδα από την δημοσκόπηση, δεν γνωρίζει το προϊόν και ή έστω το γνωρίζει αλλά δεν το έχει εφαρμόσει. Οπότε να δούμε λίγο τα προϊόντα, Μιχάλη, που περιέχει μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Ωραία. Περιέχει καταρχήν 2 λίτρα από το χυμό Aloe Vera Gel της Forever σε 3 γεύσεις, δηλαδή επιλέγουμε ποια από τις 3 γεύσεις θέλουμε. Φυσικά ο Aloe Vera Gel, ο απλός, ο κίτρινος χυμός, περιέχει 99,7% ζελέ από το εσωτερικό του φύλου και είναι ουσιαστικά ο πιο απλός χυμός, η πιο απλή εκδοχή του χυμού, χωρίς την γεύση από κάποιο άλλο φυτό ή φρούτο. Φυσικά περιέχει πολύ βιταμίνη C για να μας ενισχύσει το νοσοποιητικό, τώρα που το έχουμε και πάρα πολύ ανάγκη όλοι μας, και για να μας κάνει να νιώθουμε περισσότερη ευεξία, περισσότερη ενέργεια και φυσικά βοηθάει στην καλή λειτουργία του γαστρεντερικού συστήματος, δεν έχει ζάχαρη και δεν έχει γλουτένη. Να πούμε όμως ότι υπάρχουν και 2 άλλες ακόμα επιλογές χυμών, για όσους δεν το γνωρίζουν. Ο ένας είναι ο Aloe Berry Nectar και ο άλλος είναι ο Aloe Berry, που είναι με τα κόκκινα φρούτα και το μήλο. Και έχουμε και το Nectar το ροδάκινο, το οποίο είναι η δικιά μου αγαπημένη βερσιόν του χυμού της Aloes, που είναι η πιο γλυκιά εκδοχή χυμού. Φυσικά μπορεί ο καθένας, ανάλογα την γεύση του και την διάθεσή του, να επιλέξει την γεύση που θέλει. 3 διαφορετικές γεύσεις ανάλογα τις ωρέξεις. Ακριβώς. Και εδώ να προσθέσω, Σοφία, ότι στο παρελθόν το γνωρίζαμε το πρόγραμμα μόνο με το Clean 9, με το χυμό. Και νομίζω ότι είναι σε πολύ ευχάριστη θέση, βασικά τώρα όλοι εμείς που το προτείνουμε, να μπορούμε να δίνουμε αυτή την επιλογή. Οπότε λοιπόν έχουν φύγει αρκετές από τις δυσκολίες που ακούγαμε τον κόσμο που μας έλεγε ότι είναι η δύσκολη γεύση του χυμού, του κίτρινου και δεν μπορώ να το πιω εύκολα. Οπότε λοιπόν εδώ, όπως είπαμε πολύ σωστά, μπορούμε να πιούμε χυμό και ας είναι στη δικιά μας γεύση χωρίς κανένα πρόβλημα. Ακριβώς. Και φυσικά περιλαμβάνει το Ultra Light. Το Ultra Light αποτελεί το υποκατάστατο γεύματος, το οποίο για τις πρώτες μέρες είναι το κύριο γεύμα, αλλά για τις επόμενες μέρες ουσιαστικά αποτελεί ένα δευτερεύον γεύμα την ημέρα συν το πρωινό. Είναι ένα υποκατάστατο, το οποίο όταν το αναμειγνύουμε με άπαχο γάλα μας δίνει μια μεγάλη περιεκτικότητα πρωτεΐνης και είναι πρωτεΐνη από την σόγια, από ένα όσπριο δηλαδή, που ναι μεν είναι φυτικής προέλευσης η πρωτεΐνη, αλλά είναι η υψηλότερη βιολογικής αξίας πρωτεΐνη που θα μπορούσαμε να πάρουμε από ένα φυτικό προϊόν. Και γι' αυτό είναι μια πολύ καλή επιλογή το Ultra Light και ειδικά τώρα που ήταν η νηστεία. Φυσικά αυτό δεν μας εμποδίζει να το καταναλώσουμε οποιοδήποτε άλλο μήνα του χρόνου, αλλά και να το επιλέξουμε σε περίπτωση που είμαστε vegetarian ή vegan και δεν θέλουμε να καταναλώνουμε ζωικά προϊόντα. Άρα είναι ένα υποκατάστατο γεύματος, το οποίο μπορεί να καλύψει τις ανάγκες ακόμα και φωτοφάγων ή ανθρώπων που νηστεύουν. Και μάλιστα σε αυτό έχεις κάνει και τρομερή δουλειά, γιατί πήρα πολλές ιδέες από συνταγές, από ωραία smoothies, τα οποία μάλιστα σήμερα το πρωί έτσι ξεκίνησα την ημέρα μου, με ένα πολύ ωραίο smoothie που πήρα έτσι μια συνταγή δική σου. Οπότε εδώ έχουμε αρκετή έτσι, ελευθερία να φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο ρόφημα, το οποίο δεν θα είναι απλά γιατί πρέπει να το πάρουμε, αλλά να το ευχαριστηθούμε κιόλας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η βιομηχανία πλέον μας δίνει άπειρες επιλογές. Έχουμε την επιλογή να το αναμίξουμε είτε με γάλα, είτε με γιαούρτι, είτε με υποκατάστατο γιαουρτιού ή υποκατάστατο γάλατος. Και υπάρχουν άπειρες επιλογές.
ρυζιού, αμυγδάλου, σόγιας, καρύδας, φυστικού καρυδιού, βρώμης, μέχρι κάστανο έχουν βγάλει. Οπότε δεν έχουμε καμία δικαιολογία να πούμε ότι δεν μας αρέσει κάποια συγκεκριμένη εκδοχή του. Θα υπάρχει σίγουρα κάποια άλλη που θα μας καλύψει σε γεύση. Και τα φρούτα μας φυσικά και τον πάγο μας μέσα, κανέλα. Εννοείται. Τώρα που καλοκαιριάζει, φυσικά υπάρχουν και στο applications πάρα πολλές συνταγές και στα διάφορα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και οι δικές μου συνταγές που σας πρότεινα με την ευκαιρία του προγράμματος που κάναμε πριν το Πάσχα. Εξαιρετικά, εξαιρετικά. Πάμε να πούμε λίγο για το Therm. Λοιπόν, τώρα, εκτός από το Ultra Light και το χυμό, περιέχει και δύο ακόμα πολύ σημαντικά συμπληρώματα. Το ένα είναι το Forever Therm, το οποίο είναι ένα συμπλήρωμα βοτάνων, με φυσική καφεΐνη ουσιαστικά μέσα, το οποίο ενισχύει τον οργανισμό, ενισχύει τον μεταβολισμό και τονώνει τον οργανισμό, έτσι ώστε να μπορούμε να βγάζουμε και το πρόγραμμα της άσκησης. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι ένα σωστό πρόγραμμα ισορροπημένης διατροφής θα πρέπει να περιλαμβάνει και καθημερινή αθλητική δραστηριότητα. Γι' αυτό εκεί υπάρχουν τα βιντεάκια από τον Σπύρο, τον fitness expert, που μας δείχνουν πολύ ωραία πώς μπορούμε να ακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα άσκησης καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος του Clean9. Ωραία, πολύ ωραία. Φυσικά περιέχει μέσα και βιταμίνους του συμπλέγματος Β, έτσι, Β1, Β2, Β5, Β6, Β12, ένα σύμπλεγμα βιταμινών B, το οποίο ενισχύει το μεταβολισμό και όλες τις φυσιολογικές λειτουργίες των κυττάρων μας. Ένα πολύ σημαντικό βοήθημα για να έχουμε τόνωση και ενέργεια και φυσικά περιέχει και βιταμίνη C έξτρα που είναι απαραίτητη ειδικά στις δύσκολες αυτές μέρες, περίοδο δηλαδή που διανύουμε και είναι σημαντική για την πρόληψη των ιώσεων. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν ένα συμπλήρωμα το οποίο κάνει τις καύσεις που χρειαζόμαστε κατά τη διάρκεια της άθλησής μας, αλλά μας λες και πολύ ωραία ότι έχει και άλλες ιδιότητες. Ακριβώς. Ωραία. Επίσης η καφεΐνη που περιέχει είναι από φυσική πηγή, είτε από γουαρανά, είτε από το εκχύλισμα των κόκκων πράσινου καφέ, είτε του πράσινου τσαγιού. Και θα πρέπει να αναφέρουμε ότι είναι καλό να μην το καταναλώνει κάποιος μετά το απόγευμα, γιατί μπορεί να του δημιουργήσει υπερδιέγερση. Γι' αυτό και στο πρόγραμμα Clean9 υπάρχει πολύ σαφής κατεύθυνση για το πώς πρέπει να παίρνουμε το Forever Therm. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Αυτά τα προϊόντα τώρα τα βρίσκουμε όλοι μέσα σε ένα ειδικά διαμορφωμένο καρτέλα, η οποία είναι χωρισμένη σε πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό και έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να έχουμε το άγχος ότι αν πήρα το σωστό ή αν πρέπει τώρα να το πάρω. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, και υπάρχει και το application στο οποίο μπορούμε να σημειώνουμε. Οι περισσότεροι πλέον είμαστε digital, είμαστε πολύ εξοικειωμένοι με αυτές τις τεχνολογίες και υπάρχει το application στο οποίο μπορεί να είναι ένας πολύ καλός βοηθός για όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε μια ερώτηση. Για να δούμε. Όταν κάνω το Clean9, λέει, μπορώ να χρησιμοποιώ το Forever Therm, με πειράζει πολύ η καφεΐνη. Σε αυτούς λοιπόν που έχουν πρόβλημα με την καφεΐνη γενικά, δημιουργεί πρόβλημα το συγκεκριμένο προϊόν? Φυσικά και αν κάποιος δεν έχει μάθει να καταναλώνει καφέ ή για κάποιο λόγο είναι ευαίσθητος στην καφεΐνη, τότε μπορεί να το δημιουργήσει τρέμουλο, υπερδιέγερση κλπ. Σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσε να μην χρειάζεται να πάρει το Forever Therm ή να μην καταναλώσει την συστηνόμενη δόση, αλλά να πάρει τη μισή δόση, για παράδειγμα. Να πάρει μόνο το πρωί, για παράδειγμα, τις 2 κάψουλες και να μην χρειαστεί έξτρα το μεσημέρι. Αυτό φυσικά κάθε άνθρωπος, ανάλογα τις ιδιαιτερότητες του, θα πρέπει να το προσαρμόσει ανάλογα. Δεν πάμε κόντρα στο σώμα μας, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ωραία, ωραία. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τον Garcinia. Το Garcinia είναι ένα ακόμα πολύ σημαντικό συμπλήρωμα, το οποίο θα πρέπει να το χρησιμοποιούμε έτσι όπως αναφέρεται, διότι τι κάνει, μας βοηθάει στο να έχουμε καλύτερη ρύθμιση της όρεξης. Είναι ένα συμπλήρωμα πολύ σημαντικό, έχει μέσα υδροκυτρικό, προέρχεται από ένα καρπό, από το φλοιό ενός καρπού και μας βοηθάει στο να διαχειριζόμαστε καλύτερα τους υδατάνθρακες μες στον οργανισμό, αλλά και να καίμε περισσότερο από το αποθηκευμένο λίπος. Επίσης λειτουργεί ως κατασταλτικό της όρεξης, αλλά περιέχει και χρώμιο, που είναι ένα πολύ σημαντικό μέταλλο για τη ρύθμιση της όρεξής μας. Οπότε το Garcinia είναι σύμμαχός μας στην ρύθμιση της όρεξης και σε ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης χαμηλό σε θερμίδες είναι σημαντικό να το καταναλώνουμε έτσι ώστε να μας κρατάει χορτάτους. Ωραία, ωραία. Και εδώ στο συγκεκριμένο μας βοηθάει για να κοπεί αυτή η όρεξη αυτά τα 20 λεπτά πριν το φαγητό, όπου έχει λειτουργήσει ήδη το προϊόν και έτσι δεν μας βρίσκει εμάς έτοιμους να τα καταβρωθήσουμε όλα. Ακριβώς. Όπως είπαμε, θα ακολουθούμε το πρόγραμμα το οποίο αναφέρεται μέσα στο βιβλιαράκι, το οποίο μας λέει ακριβώς
πότε πρέπει να παίρνουμε το κάθε ένα συμπλήρωμα. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πάμε, νομίζω ότι το καλύψαμε αυτό το κομμάτι. Λίγο έτσι όσον αφορά από πού προέρχεται. Το Garcinia Cambogia είναι ένα δέντρο το οποίο φύγεται στην Νοτιοανατολική Ασία. Χρησιμοποιούμε ουσιαστικά το φλοιό του δέντρου. Μοιάζει σαν ένα μεγάλο πορτοκάλι, σαν ένα μεγάλο εσπεριδοειδές, θα λέγαμε. Φυσικά το Garcinia Plus Forever περιέχει μέσα και το χρώμιο και λαμβάνουμε την ποσότητα που συστήνεται να καταναλώσουμε 30 με 60 λεπτά πριν το γεύμα. Θα δούμε στο εντυπάκι του Clean9 ότι καλό είναι να περιμένουμε τουλάχιστον 30 λεπτά. Καταναλώνουμε 2 κάψουλες το πρωί, 2 κάψουλες το μεσημέρι και 2 κάψουλες το βράδυ πριν από το γεύμα μας. Είναι πολύ μεγαλύτερη η δόση από αυτό που γράφει κανονικά το προϊόν στη συσκευασία του, γιατί ο στόχος είναι να μπορέσουμε να μείνουμε σε αυτό το πρόγραμμα αποτοξίνωσης. Να είμαστε χορτάτοι και να κάνουμε καλό μεταβολισμό πρωτεϊνών, υδατανθράκων και λοιπόν. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν και αυτό θα το βρούμε το προϊόν μέσα στη συσκευασία την ειδική. Έχουμε όμως και ένα προϊόν το οποίο είναι σε sticks, είναι σε φακελάκια. Να μιλήσουμε λίγο για το Fiber. Το Fiber είναι ουσιαστικά φυτικές ίνες. Οι φυτικές ίνες είναι η ποσότητα και το συστατικό της τροφής που δεν απορροφάται από τον οργανισμό και τελικά καταλήγει να αποβάλλεται. Αυτό βοηθάει και στην πληρότητα του στομάχου, στο να είμαστε πιο χορτάτοι δηλαδή, γιατί περιέχει 5 γραμμάρια φυτικών ινών το κάθε stick που περιέχεται μέσα στη συσκευασία. Από φυτικές ίνες που προέρχονται είτε από ακακία, είτε από καλαμπόκι, είτε είναι λιποσακχαρίτες, δηλαδή κάποια συστατικά των φρούτων. Αυτό βοηθάει στο να αποτοξινωθεί το έντερό μας από κατάλοιπα τα οποία περιείχε και γενικότερα μπορεί να έχουν μείνει σαν κατάλοιπα τον προηγούμενο καιρό, αλλά και να μας κάνει, όπως είπαμε, να νιώθουμε περισσότερο χορτάτι κατά τη διάρκεια του προγράμματος Clean9. Ωραία. Έχω και μια ερώτηση σχετικά με το Fiber. Η ερώτηση είναι εξής. Αν μπορούμε να το πάρουμε το Fiber αντί για το snack που είναι πριν το μεσημεριανό, αν μπορούμε να το πάρουμε για παράδειγμα το απόγευμα ή το βράδυ. Έχουμε πρόβλημα εδώ? Φυσικά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να το πάρει κάποιος το απόγευμα, αλλά καλό είναι να είναι σε απόσταση από τα γεύματα, γιατί απορροφάει ουσιαστικά καθιζάν, μέταλλα, βιταμίνες, ιχνοστοιχεία όταν το καταναλώνουμε μαζί του και γι' αυτό αν το καταναλώσουμε μαζί με κάποιο γεύμα ή μαζί με τα συμπληρώματα, τότε δεν θα πάρουμε το 100% αυτού του οποίου θα θέλαμε να πάρουμε. Οπότε καλό είναι να το πάρουμε σε απόσταση από τα γεύματα. Ωραία, οπότε κανένα πρόβλημα αν θελήσει κάποιος να το πάρει για παράδειγμα το απόγευμα ή ακόμα και το βράδυ αυτές τις φυτικές ίνες. Φτάνει να τις πάρει. Ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, έχω μια ακόμα ερώτηση σχετικά με το αν μπορούμε να αναμειγνύουμε την πρωτεΐνη μας και να βάζουμε μέσα και το Super Greens. Και αυτό σχετίζεται με μια ακόμα ερώτηση που αν μπορούμε να συνεχίσουμε να παίρνουμε τα συμπληρώματα διατροφής που παίρνουμε τις Forever καθ' όλη τη διάρκεια του Clean9. Αν αυτό δηλαδή μας δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Φυσικά και δεν υπάρχει αντένδειξη στο να χρησιμοποιήσουμε και το Super Greens αλλά και το Argy μαζί με το χυμό μας, για παράδειγμα, είτε μέσα σε κάποιο smoothie που θα χρησιμοποιήσουμε μαζί με το Ultra Light. Δεν υπάρχει καμία αντένδειξη. Αν κάποιος το θέλει, φυσικά και μπορεί να συνεχίσει να το χρησιμοποιεί, ειδικά τώρα που είπαμε αυτή την περίοδο θέλουμε ένα πολύ γερό νοσοποιητικό σύστημα και αυτό είναι βασική προτεραιότητα για όλους μας. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, κάποιες έτσι λίγο πιο εξειδικευμένες ερωτήσεις θα τις απαντήσουμε στη διάρκεια. Θα σας στείλουμε κάποιες ειδοποιήσεις, οπότε μην ανησυχείτε που κάποιες από τις ερωτήσεις που λαμβάνουμε δεν θα μπορούμε να τις απαντήσουμε αυτή τη στιγμή. Σε γενικές γραμμές, οποιοδήποτε αντιμετωπίζει πρόβλημα υγείας, σίγουρα η πρώτη γνώμη που πρέπει να ρωτήσει είναι του θεράπονου ιατρού του. Οπότε, λοιπόν, αν κάποιος από εσάς που παρακολουθείτε το webinar αντιμετωπίζετε κάποιο ιατρικό πρόβλημα, σίγουρα ο πρώτος άνθρωπος που πρέπει να μιλήσετε, είτε κάνοντας αυτό το πρόγραμμα διατροφής ή δίαιτας, είτε οποιοδήποτε άλλο, σίγουρα πρέπει να μιλήσετε με τον γιατρό σας, να πάρετε την σύμφωνη γνώμη του και μετά, χωρίς κανένα πρόβλημα, να κάνετε το Clean9, γιατί έχουμε δει ότι και πολλοί κόσμοι που μπορεί να έχει κάποια θέματα υγείας, αφού έχει το OK από τον γιατρό του, το κάνει και έχει πολύ καλή επιτυχία. Μια ακόμα ερώτηση, Σοφία. Μπορούμε να πίνουμε καφέ, δηλαδή, αν κάποιος είναι του καφέ και έχει μάθει ότι κάθε πρωί που σηκώνεται θέλει να πιει καφέ. Και πολλοί μας λένε ότι πώς μπορώ να κάνω αποτοξίνωση, ενώ παράδειγμα να συνεχίσω, για παράδειγμα, να πίνω καφέ. Τι απαντάμε εδώ, τι μπορούμε να δώσουμε σαν βοήθεια σε κάποιον που θέλει να κάνει το Clean9, αλλά πίνει καφέ και δεν μπορεί να τον ανταποχαιρετιστεί με τίποτα? Ουσιαστικά ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης περιλαμβάνει μια ισορροπημένη διατροφή και έναν ισορροπημένο τρόπο ζωής. Ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης καλό είναι να περιέχει τρόφιμα τα οποία είναι όσο πιο αγνά γίνεται, άσκηση και από εκεί και πέρα τα συμπληρώματα τα οποία συστήνει Forever μέσα από όλο αυτό το πρόγραμμα το οποίο είναι σχεδιασμένο από το Τμήμα Έρευνας και Ανάπτυξης στην Αμερική
και το οποίο μας βοηθάει στο να αποτοξινωθούμε περισσότερο. Αν κάνουμε χρήση καφέ σε υπερβολικά μεγάλη ποσότητα, τότε ενδέχεται να έχουμε λίγο παραπάνω υπερδιέγερση λόγω του ότι το Forever Therm έχει μέσα καφεΐνη. Αν όμως κάποιος έχει αποκτήσει ανοχή στη καφεΐνη και δεν του δημιουργεί κανένα πρόβλημα, δεν θα μπορούσα να πω ότι είναι αντένδειξη το να πίνει καφέ. Okay. Καφές και τσιγάρο δημιουργούν έτσι μια υπερδιέγερση. Από τη στιγμή που υπάρχει το Forever Therm, νομίζω ότι δεν είναι απαραίτητο, αλλά αν κάποιος δεν μπορεί να το αποχωριστεί με τίποτα το καφέ, τότε θα του πούμε: OK, το ίδιο με το τσιγάρο. Καλό είναι να το αποφύγουμε. Αν δεν μπορούμε, πάλι δεν θα πούμε ότι υπάρχει αντένδειξη. Τέλεια, γιατί μου απάντησε και την άλλη την ερώτηση που είχα εδώ σχετικά με το τσιγάρο. Οπότε λοιπόν, εμείς πάντα θα πούμε ότι καλό είναι να το αποφύγουμε, αλλά από εκεί πέρα είναι στην απόφαση του καθενός και κατά πόσο θέλει να μείνει σωστά έτσι όπως το πρόγραμμα λέγεται και λέγεται ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης, που είναι καλό να είμαστε μακριά από τις τοξίνες για τουλάχιστον τις 9 μέρες. Λοιπόν, αλλά αυτό το αφήνουμε και στην κρίση του καθενός. Λοιπόν, τι άλλο, πριν περάσουμε, ας μιλήσουμε λίγο, Σοφία, το τι περίπου θα περιμένει κάποιος να δει όσον αφορά τα γεύματα και το πρόγραμμα, τουλάχιστον για τις πρώτες 2 μέρες. Θες να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Ναι. Για αυτούς που δεν το έχουν δοκιμάσει, αυτό το 30% όσων μας παρακολουθούν, να πούμε λοιπόν ότι αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό να πραγματοποιείται είναι καθημερινά να παίρνουμε 2 γκαρσίνια απλά το πρωί, 2 το μεσημέρι και 2 το βράδυ. Αφήνουμε τουλάχιστον 30 λεπτά να περάσουν και μετά πίνουμε 120 ml χυμό aloe vera. Το πρωί παίρνουμε το Forever Therm και το μεσημέρι. Όπως είπαμε όμως, αν κάποιος έχει υπερδιέγερση λόγω καφεΐνης, μπορεί να πάρει μία από τις 2 κάψουλες ημερησίως ή να μην πάρει και καμία από τις 2 κάψουλες, αν πράγμα που δημιουργεί πάρα πολύ ένταση. Φυσικά το Forever Therm καλό είναι να το παίρνουμε πριν τη γυμναστική. Γι' αυτό και συνήθως συστήνεται η άσκηση το πρωί, αφού έχουμε πάρει το Forever Therm, και πάλι μπορούμε να κάνουμε και λίγο ακόμα αθλητική δραστηριότητα το απόγευμα, πάλι μετά το Forever Therm. Δεν παίρνουμε ποτέ Forever Therm το βράδυ, όπως αναφέραμε και νωρίτερα. Τώρα, τις πρώτες 2 μέρες μόνο, μην τρομάζετε όσοι δεν το έχετε εφαρμόσει, δεν παίρνουμε κάποιο γεύμα, παίρνουμε ουσιαστικά το Forever Ultra Light, το οποίο είναι το υποκατάστατο γεύμα μαζί με γάλα ή με κάποιο άλλο ρόφημα για μεσημεριανό γεύμα. Και εκεί τελειώνει ουσιαστικά το γεύμα μας. Πίνουμε και λίγο ακόμα χυμό πριν τον ύπνο και έχουμε τελειώσει τις πρώτες 2 μόνο μέρες. Αυτό είναι το πιο βάρβαρο κομμάτι του προγράμματος. Μετά τις 2 μέρες, δηλαδή τρίτη έως ένατη μέρα, μπορούμε να πάρουμε ένα κύριο γεύμα 600 θερμίδων είτε το μεσημέρι είτε το βράδυ. Και από εκεί και πέρα παίρνουμε το Light Ultra, φυσικά για πρωινό, και για εναλλακτικό δευτερεύον βοηθητικό γεύμα, είτε το μεσημέρι είτε το βράδυ, ανάλογα από ό,τι έχουμε αποφασίσει να κάνουμε το κύριο γεύμα μας. Όλα τα υπόλοιπα μένουν ίδια και φυσικά παίρνουμε και το Forever Fiber, όπως είπαμε νωρίτερα, είτε σαν σνακ δεκατιανό, είτε αν κάποιον δεν τον βολεύει, μπορεί να το πάρει και το απόγευμα. Σε όλο αυτό το πρόγραμμα δεν ξεχνάμε να πίνουμε αρκετό νερό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να πίνουμε αρκετό νερό. Και δεν ξεχνάμε επίσης να κάνουμε και αρκετή φυσική δραστηριότητα. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα πρόγραμμα 15 λεπτών τις πρώτες 2 μέρες, που θα είναι και λίγο πιο δύσκολες. Τις επόμενες όμως μέρες μπορούμε να εντατικοποιήσουμε την αθλητική δραστηριότητα, βάζοντας για παράδειγμα 15 λεπτά ασκήσεις αντιστάσεων ή ασκήσεις που δουλεύουμε με το σώμα μας το πρωί και θα βάλουμε και 15 λεπτά ελλειπτικό διάδρομο κάτι το απόγευμα. Είτε να αυξήσουμε και ακόμα περισσότερο την ένταση και την διάρκεια της άσκησης. Για παράδειγμα, μπορούμε τα προγραμματάκια που μας έστησε ο Σπύρος να τα κάνουμε εις διπλών ή εις τριπλών. Δηλαδή, την τρίτη μέρα να κάνουμε και το πρώτο πρόγραμμα που μας έδειξε και το δεύτερο και το τρίτο. Και θα κάνουμε 45 λεπτά άσκηση από τη στιγμή που θα έχουμε φάει και το γεύμα των 600 θερμίδων και θα έχουμε πάρει δυνάμεις. Πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν όλα τα προϊόντα, Σοφία, όλα τα προϊόντα λοιπόν που έχουμε εδώ είναι προϊόντα τα οποία είναι μέσα στο πακέτο, σωστά? Ακριβώς. Είναι δηλαδή όποιος πάρει το Clean 9 έχει ό,τι χρειάζεται όσον αφορά τα προϊόντα της εταιρείας, τα συμπληρώματα, τους χυμούς, το Ultra, τις βιταμίνες, τα πάντα. Και τον οδηγό, τον οποίο τον βοηθάει όσον αφορά το κομμάτι της πώς να φτιάξει τα smoothie, τι να βάλει μέσα, ποια διατροφικά, ποια φαγητά μπορεί να φάει κατά τη διάρκεια του προγράμματος, ποιες ελεύθερες τροφές. Θες να μας πεις λίγο για τις ελεύθερες τροφές, ειδικά των πρώτων 2 ημερών? Ναι. Ελεύθερες τροφές είναι γενικότερα όλα τα λαχανικά, θα λέγαμε. Δεν υπάρχει περιορισμός στα λαχανικά. Για παράδειγμα, μπορούμε να φάμε αγκουράκι, μαρούλι, λάχανο, καρότο. Γενικά μπορούμε να φάμε στίξ λαχανικών, τα οποία θα μας φορτάσουν και θα μας δώσουν αρκετή ενέργεια και αντιοξυδοτικά συστατικά. Πολύ σημαντικό λοιπόν να καταναλώνουμε αρκετά λαχανικά κατά τη διάρκεια του Clean 9.
Μπορούμε να καταναλώσουμε επίσης μία μερίδα από κάποια φρούτα τα οποία είναι λίγο πιο πλούσια σε υδατάνθρακες, όπως είναι για παράδειγμα σίκα, δαμάσκηνα, σταφύλια κλπ. Ενώ μπορούμε να πάρουμε 2 μερίδες από κάποια άλλα λαχανικά, τα οποία είναι για παράδειγμα ο αρακάς, η ντομάτα, η πιπεριά, το κουνουπίδι. Είναι λαχανικά τα οποία είναι ενδιάμεσα, θεωρούνται εισαγωγικά αμυλούχα λαχανικά. Έχουν μέσα αντιοξυδοτικά, βιταμίνες, αλλά έχουν λίγο παραπάνω θερμίδες από ότι τα λαχανικά τα οποία καταναλώνουμε τελείως ελεύθερα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν δεν είναι ότι στερούμαστε την τροφή και δεν τρώμε τίποτα, αλλά μπορούμε να επιλέξουμε συγκεκριμένες τροφές, οι οποίες μπορούμε να τις καταναλώσουμε κατά τη διάρκεια των 2 ημερών. Τρίτη ως 1 τη μέρα έχουμε επιλογή και πολλές προτάσεις και από σένα και στο βιβλιαράκι όσον αφορά το γεύμα εκείνο. Και βλέπουμε ότι έχουμε και μια ελευθερία όσον αφορά το πού θα μπει το ούλτρα. Αν θα μπει για μεσημεριανό και να πάμε το βράδυ το φαγητό ή για παράδειγμα το αντίστροφο. Ας πούμε, για παράδειγμα, μου άρεσε να τρώω το βράδυ. Είχα συνηθίσει ότι θέλω να τρώω το βράδυ, οπότε δεν ήθελα να το αλλάξω αυτό. Και έτσι έπαιρνα το ούλτρα το μεσημέρι και με κρατούσε μια χαρά. Ακριβώς. Να μην ξεχάσουμε να πούμε, Μιχάλη, πολύ νερό. Έτσι, για όποιον θέλει να το καταναλώσει όλο αυτό το πρόγραμμα στα πλαίσια μιας ισορροπημένης διατροφής και ενός δραστήριου τρόπου ζωής, όπως λέμε, δεν ξεχνάμε ποτέ το νερό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την αποτοξίνωση του οργανισμού. Το λέω και το ξαναλέω. Και καλά κάνεις, Σοφία, μου το λες, γιατί σίγουρα όσο περισσότερο το ακούμε, τόσο πολύ τα εμπεδώνουμε και τα θυμόμαστε μετά όταν κάνουμε το πρόγραμμα. Και μάλιστα συγκεκριμένα για το Clean 9 και το F15, αλλά για όλο το πρόγραμμα του FIT, έχουμε ετοιμάσει και μια νέα ομάδα, την οποία τώρα σας την δείχνουμε εδώ. Είναι μέσα στο Facebook. Είναι μια ομάδα η οποία ονομάζεται Forever Fit. Είναι συνδεδεμένη με τη σελίδα της εταιρείας, το Forever Greece Cyprus HQ. Οπότε λοιπόν μπορείτε κάλλιστα να μπείτε σε αυτή την ομάδα, να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας, γιατί βλέπουμε ότι έχουμε πάρα πολλές και σίγουρα αν είναι να τις απαντήσουμε όλοι θα πάρουμε πάρα πολύ χρόνο. Αλλά σίγουρα θέλουμε να σας ακούσουμε, σίγουρα θέλουμε να ακούσουμε τις εμπειρίες σας για εσάς που το έχετε κάνει και σίγουρα θέλουμε να ακούσουμε και τις ερωτήσεις που θα έχετε να μας κάνετε. Γιατί μέσα σε αυτό το group είμαστε όλοι και εμείς σαν εταιρεία και φυσικά και στη Σοφία που έχουμε την επαφή και είναι η σύμβουλός μας, μπορούμε να τη στείλουμε και τις ερωτήσεις σας. Γι' αυτό λοιπόν μπείτε στο Forever Fit, το group, το οποίο ήδη είναι εναρτημένο και έχουμε ήδη αρκετό πολύ κόσμο που έχει μπει μέσα, αλλά είναι σχετικά καινούργιο, αυτό ήθελα να το αναφέρω εδώ. Και εκεί θα βρείτε και κάποια ακόμα πράγματα τα οποία τα ανέφερε τώρα προηγουμένως η Σοφία. Θα βρούμε κάποια νέα βίντεο, τα οποία είναι από την Αγγλία και τα έχουμε ετοιμάσει, είναι σε μετάφραση ελληνική, θα δείτε με τους υπότιτλους. Το ένα είναι για το Clean 9 γενικά, το πρόγραμμα, δηλαδή μας εξηγεί λίγο πώς πάνε οι μέρες και ποιες είναι οι απαιτήσεις. Και είναι ένα πολύ ωραίο βίντεο το οποίο είναι και για εμάς που θέλουμε να κάνουμε το Clean 9, αλλά και πολύ καλό βίντεο να το μοιραστούμε και με άλλους ανθρώπους. Το δεύτερο βίντεο σχετίζεται με την προώθηση του Clean 9, για εσάς που είσαστε FBO και το έχετε δοκιμάσει και σίγουρα θέλετε να το συστήνετε και σε άλλους ανθρώπους και να έχουν τα ωφέλη του. Αλλά και για την επιχείρησή σας έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο το οποίο αφορά την προώθηση του Clean 9 και το πώς αυτό μπορούμε να το κάνουμε με σωστό τρόπο. Εδώ αναφέρονται κιόλας και κάποιες κατηγορίες ανθρώπων που είναι καλό να το αποφύγουμε, όπως για παράδειγμα επιλεπτικούς. Επίσης, θα δούμε συνταγές της Σοφίας, που μας ανέφερε προηγουμένως η Σοφία. Οπότε λοιπόν θα δούμε ξεχωριστές συνταγές για την κάθε μία μέρα, ανεξάρτητα σε ποια μέρα βρισκόμαστε στο Clean 9, και τις ασκήσεις του Σπύρου. Και αυτές 9 στο σύνολο. Για οποιαδήποτε μέρα λοιπόν είμαστε, είτε ξεκινάμε στην αρχή, είτε είμαστε κατά τη διάρκεια, μπορούμε να μπούμε στο group αυτό και να πάρουμε πολλές ωραίες συμβουλές και για το φαγητό και για την άσκηση και για το πώς να τα προωθούμε τα προϊόντα αυτά και το πώς ακόμα μπορούμε να μοιραστούμε και εργαλεία στον τοίχο μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Λοιπόν, Σοφία, πριν σε αφήσουμε, γιατί ξέρω ότι έχεις και εσύ πολλή δουλειά, θέλω να ρωτήσω το εξής και ας το κάνουμε πάλι σαν ερώτηση για το κοινό εδώ. Πολλοί από εσάς λοιπόν που έχετε κάνει το Clean 9, θέλουμε να μας πείτε τον λόγο που θα το κάνατε, αν δεν το έχετε κάνει ακόμα, ή τον λόγο που το κάνετε, αν αυτή τη στιγμή είσαστε μέσα στο πρόγραμμα. Οπότε λοιπόν θέλουμε να μας πείτε εδώ στην οθόνη σας ποιος είναι ο λόγος που θα κάνατε ένα Clean 9. Αν για παράδειγμα είναι η αποτοξίνωση, αν είναι απώλεια μερικών κιλών, γιατί σίγουρα μπορούμε να δούμε και κάποια απώλεια κιλών κατά τη διάρκεια των 9 ημερών, ή ακόμα μπορεί να πει και κάποιος ότι το Clean 9 για μένα είναι μια αρχή σε ένα ταξίδι, το οποίο θα αλλάξω τον τρόπο που αισθάνομαι, τον τρόπο που φαίνομαι, τον τρόπο που γενικά κοιτάω και αντιμετωπίζω τη διατροφή μου, την καθημερινή, την άσκησή μου. Και για την τρίτη περίπτωση σίγουρα έχουμε πολύ να σας πούμε, γιατί η εταιρεία δεν το έχει δει σαν ένα πρόγραμμα 9 ημερών μόνο, αλλά ένα ταξίδι το οποίο πραγματικά μπορεί να μας μεταμορφώσει. Έχω ήδη αρκετές απαντήσεις. Βλέπω ότι για πολλούς από εσάς είναι όντως η αποτοξίνωση.
ένας από τους κύριους λόγους που θέλετε να το κάνετε. Αλλά χαίρομαι επίσης γιατί πολλοί από εσάς ήδη απαντήσατε ότι θέλετε να είναι μια αρχή σε ένα ταξίδι μεταμόρφωσης. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και θέλω εδώ, Σοφία, να μας πεις, καθώς βλέπουμε και τα αποτελέσματα όσων έχουν απαντήσει στην οθόνη μας, να μας μιλήσεις λίγο για το τι κάνω μετά το Clean 9. Γιατί πολλοί μας λένε ότι κάνω το Clean 9 και μετά από λίγο καιρό θα ξανακάνω ένα Clean 9 και μετά από λίγο καιρό θα ξανακάνω ένα Clean 9 και αυτό το κάνω 4-5 φορές μέσα στη χρονιά. Τι απαντάμε λοιπόν στο ερώτημα τι είναι μετά το Clean 9? Είναι πολύ καλή αρχή το Clean 9 σαν πρόγραμμα αποτοξίνωσης για να μας φέρει έτσι λίγο σε επαφή με το τι τρώμε, τι επιλέγουμε και πώς μπορούμε να διώξουμε από πάνω μας ό,τι περισσεύει. Να το πούμε έτσι σε εισαγωγικά, λίγο χαριτολογώντας. Τώρα, από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που ολοκληρώσουμε το Clean 9, η καλύτερη επιλογή είναι είτε να μπούμε στο Vital 5, είτε να πάρουμε ένα πρόγραμμα Fit 15, το οποίο θα μας εντάξει πλέον σε ένα πρόγραμμα ισορροπημένης διατροφής εφόρου ζωής, να το πω σε εισαγωγικά πάλι. Δηλαδή, το θέμα δεν είναι να κάνουμε 9 μέρες αποτοξίνωση, μετά να φάμε, εντάξει, έτυχε και το Πάσχα, εσύ πάλι λίγο ξέφυγες, δεν χάθηκε ο κόσμος. Αλλά να κάνουμε ένα πρόγραμμα Clean 9, μετά να τρώμε πολύ και μετά πάλι Clean 9, γιατί αυτό μας βάζει σε ένα λάθος τρόπο ζωής, σε ένα λάθος τρόπο διατροφής. Το θέμα είναι να κάνουμε το Clean 9, να αποκομίσουμε όλα τα ωφέλη που μπορεί να μας δώσει ένα τέτοιο πρόγραμμα και μετά να περάσουμε σε ένα Fit 15, το οποίο υπάρχει σε 3 κατηγορίες. Είναι για beginners, είναι για intermediate, είναι και για advanced και μας δίνει την επιλογή του να μπορούμε να φάμε σωστά, να πάρουμε όλες τις οδηγίες που χρειαζόμαστε, έτσι ώστε να μπούμε σε ένα ισορροπημένο τρόπο ζωής. Και παρότι για πολλούς βλέπω εδώ στα αποτελέσματα, Μιχάλη, ότι ο στόχος είναι η αποτοξίνωση, που είναι ένα σημαντικό κομμάτι και αυτό, γιατί βαλόμαστε από πάρα πολλές τοξίνες κατά τη διάρκεια του χρόνου και μια φορά το χρόνο, 2 φορές το χρόνο, 3 φορές το χρόνο θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα Clean 9. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι και για ένα μεγάλο ποσοστό, γύρω στο 30%, 32% συγκεκριμένα, ο στόχος είναι ένα ταξίδι μεταμόρφωσης, το οποίο για να ολοκληρωθεί θα πρέπει μετά να μας εισάγει σε ένα νέο τρόπο ζωής, σε ένα νέο τρόπο διατροφής. Και υπάρχει αυτή η επιλογή. Βλέπουμε εδώ τα 3 εντυπάκια για το Fit 15 και για τους beginners και για τους advanced αλλά και για τους intermediate, που σου δίνει ακριβώς όλη την πληροφορία που χρειάζεται για να μπει σε αυτόν τον ισορροπημένο τρόπο διατροφής. Και άσκησης, έτσι. Φυσικά δηλαδή περιέχει μέσα και πρόγραμμα διατροφής αλλά και άσκησης. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν, σίγουρα για πολλούς από τους ανθρώπους που μας βλέπουν τώρα, υπάρχει το ερώτημα τι κάνω μετά το Clean 9, αν σταματάω, αν ουσιαστικά αυτό που έχω πετύχει θα μείνει σαν αποτέλεσμα SAE, ενώ θα γυρίσω στον παλιό μου τρόπο ζωής. Σίγουρα η απάντηση είναι όχι. Τα προϊόντα, πολλοί κόσμος προτιμάει να τα επιλέγει ποια θα πάρει, δηλαδή μπορεί να κοιτάξει ότι θέλει να συνεχίσει μετά τις 9 μέρες με λίγο χυμό, με λίγο γκαρσίνια, αλλά αυτό που προτείνουμε είναι ένα ολοκληρωμένο πακέτο το οποίο κρατάει 15 και παραπάνω μέρες. Και για να βοηθήσουμε σε αυτό, έχουμε βάλει μάλιστα και ένα κίνητρο αυτή την περίοδο. Δηλαδή, για όσους αγοράσουν το Clean 9 μέσα στον Απρίλιο και κάνουν και το F15, θα δώσουμε ένα δώρο σε όλους που θα κάνουν αυτή την αγορά. Δηλαδή, Clean 9 F15. Θες να μας πεις λίγο για αυτό το δώρο που θεωρούμε τόσο σημαντικό για να το δώσουμε σε όλους τους ανθρώπους? Φυσικά. Καταρχήν να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λένε οι επιστήμονες ότι χρειάζονται 21 μέρες για να γίνει μια συνήθεια για μέρος της ζωής μας. Clean 9 και Fit 15 είναι 24 μέρες. Δεν έχουμε δικαιολογία ότι δεν κάναμε τρόπο ζωής για αλλαγή στις συνήθειές μας. Σας δίνεται λοιπόν η δυνατότητα να έχετε το ProBe σαν δώρο σε περίπτωση που επιλέξετε να πάρετε ένα πρόγραμμα Fit 15. Και το ProBe είναι ένα ιδιαίτερο συμπλήρωμα διατροφής, το οποίο δεν ταΐζει ακριβώς εσάς, ταΐζει όμως ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του γαστρεντερικού σας συστήματος, το οποίο είναι όλοι αυτοί οι καλοί μικροοργανισμοί, όπως λέμε. Όλα αυτά τα προβιωτικά βακτήρια, τα οποία υπάρχουν μέσα μας και είναι πολύ σημαντικά καθώς καθορίζουν την υγεία μας. Τι είναι λοιπόν αυτά τα προβιωτικά? Είναι καλοί μικροοργανισμοί, οι οποίοι όταν εισέρχονται μέσα στο σύστημά μας, μας κάνουν καλό. Μιχάλη, αν θες μπορείς να μας βάλεις και τη διαφάνεια, να το δούμε το ProBe, τι έχει μέσα ακριβώς. Είναι ουσιαστικά ένα συμπλήρωμα το οποίο έχει δημιουργηθεί σε συνεργασία με το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Κοπενχάγης και γι' αυτό δεν είναι ένα τυχαίο συμπλήρωμα. Είναι ένα συμπλήρωμα το οποίο θεωρώ ότι η Forever πρέπει να είναι πολύ περήφανη γι' αυτό. Έχει μέσα 8 δις βακτήρια, 6 διαφορετικά στελέχη βακτηρίων και θα μου πείτε γιατί τα χρειαζόμαστε όλα αυτά. Αν σκεφτούμε ότι έχουμε τουλάχιστον 30 τρισεκατομμύρια κύτταρα στο σώμα μας και άλλα 30 τρισεκατομμύρια
ίσως περισσότερα κύτταρα μέσα στο γαστρεντερικό μας σωλήνα σε μορφή μικροβίων, τότε μπορεί να καταλάβουμε γιατί πρέπει να τα ταΐζουμε καλά αυτά τα βακτήρια. Ταΐζουμε με το Clean9, με το Fit15 και με όλες αυτές τις διατροφικές επιλογές που κάνουμε καθημερινά 30 τρισεκατομμύρια κύτταρα στο σώμα μας. Πρέπει όμως να ταΐσουμε και αυτούς τους μικροοργανισμούς που είναι εξίσου πολλοί μέσα στον οργανισμό μας. Έτσι, χρησιμοποιεί αυτό το προβιωτικό μια τεχνολογία κρύας συντήρησης που κρατάει κοιμισμένους τους μικροοργανισμούς, έτσι ώστε όταν θα τους καταναλώσουμε και πάνε στο έντερο, εκεί να ξυπνήσουν και να απικήσουν, όπως λέμε εμείς, στο έντερό μας. Ένα πολύ ισχυρό συμπλήρωμα, πολύ σημαντικό για την υγεία και του γαστρεντερικού συστήματος και του ανοσοποιητικού συστήματος, αλλά και όλων των συστημάτων του οργανισμού μας. Αυτά ήθελα να σας πω για το ProB. Το θεωρώ απαραίτητο συμπλήρωμα για κάθε άνθρωπο, το να παίρνει ένα συμπλήρωμα προβιωτικών. Πολύ σημαντικό να το παίρνουμε καθημερινά. Μπορούμε να κάνουμε κάποια διακοπή για κάποια χρονικά διαστήματα, αλλά δεν είναι επικίνδυνο να το παίρνουμε κάθε μέρα εφόρου ζωής. Ουσιαστικά αναπληρώνει όλα αυτά τα ζωντανά βακτήρια που δεν παίρνουμε από την τροφή μας. Που θα μπορούσαμε να πάρουμε από κεφίρ, από γιαούρτι, από 1002 πηγές, όμως ξεχνάμε να τα καταναλώσουμε. Εξαιρετικά. Οπότε λοιπόν εμείς με το δώρο που κάνουμε θέλουμε να ευχαριστήσουμε την προσοχή σε όλους που μας ακούνε ότι μετά το Clean9 μπορούν να πάνε, αν θέλουν να συνεχίσουν το ταξίδι αυτό, να έχουν μεγαλύτερο όφελος, να πάνε μέσω του δώρου αυτού που μας βοήθησε πολύ να το καταλάβουμε περισσότερο, το ProB και πόσο σημαντικό είναι στην υγεία μας και στο παικτικό μας. Έχουμε μάλιστα ετοιμάσει και έναν οδηγό για όλους εσάς που θέλετε να δείτε ποιο είναι το κατάλληλο πρόγραμμα για εσάς, είτε για να ξεκινήσετε, είτε για να μεταβείτε μετά το Clean9. Οπότε λοιπόν η Άτζελα θα με βοηθήσει γιατί θα βάλει στο chat το link από αυτό το PDF, το οποίο σας το δείχνω τώρα. Φυσικά δεν μπορείτε να το διαβάσετε, θα σας βγουν τα μάτια αν καθίσετε να το δείτε έτσι πολύ καλά. Αυτό που θα σας εξηγήσω απλά είναι ότι είναι οδηγός για να μπορείτε να καταλάβετε ποιο είναι το σωστό πρόγραμμα για εσάς, ανάλογα με το τωρινό σας επίπεδο άσκησης, ποιο είναι το σωστό πρόγραμμα, επίσης η τωρινή σας στάση απέναντι στη διατροφή και ποιο είναι το σωστό πρόγραμμα. Και συνοπτικά, μέσα σε αυτό το PDF θα βρείτε και επίσης και όλα τα προγράμματα που έχουμε, το Clean9, το F15, που είναι σε 3 στάδια, είναι το beginner για τους αρχάριους που δεν έχουν καμία επαφή με την άσκηση, δεν είναι κακό φυσικά, αλλά μπορεί να τους εντάξει στην άσκηση. Το intermediate, όπου εκεί έχουμε την άθληση και την άσκηση στην καθημερινότητά μας, αλλά και το advanced, που είναι για το πιο εξειδικευμένο κομμάτι, που αθλούμαστε αρκετά, είμαστε πολύ της γυμναστικής και θέλουμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Αυτό λοιπόν θα το βρείτε, αν δεν κάνω λάθος πρέπει να το έχουμε βάλει ήδη στο chat ή το βάζουμε τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Μπράβο, πολύ ωραία. Βλέπω την Άτζελα που το έχει βάλει. Οπότε λοιπόν, πατώντας πάνω σε αυτό το σύνδεσμο εδώ στο chat, θα μπορείτε να κατεβάσετε αυτό το PDF, γιατί είναι ένας καταπληκτικός οδηγός τόσο για εσάς, όσο και για τους ανθρώπους που θα μιλήσετε για το Clean9 και το F15, για να τους βοηθήσετε ή να βοηθήσετε τον εαυτό σας να δείτε ποιο είναι το κατάλληλο πρόγραμμα και ποια είναι η μετάβαση από το Clean9 στο F15 σε ποιο στάδιο. Το F15 έχει τα ίδια προϊόντα που έχει και το Clean9, απλά αλλάζει λίγο το πρόγραμμα όσον αφορά τη διατροφή, την άσκηση κτλ. Και αυτό καθορίζεται από τις ανάγκες του καθενός και το πού θέλετε να φτάσετε εσείς. Οπότε λοιπόν, Σοφία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Να πω κάτι τελευταίο. Βλέπω πάρα πολλές ερωτήσεις για το πότε πρέπει να καταναλώνουν το ProB. Βλέπω αρκετές ερωτήσεις όσον αφορά αυτό το κομμάτι, οπότε είναι ευκαιρία να το ξεκαθαρίσουμε. Μπορούμε να το πάρουμε γενικότερα οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Δεν υπάρχει περιορισμός. Καλό είναι βέβαια νηστική. Ωστόσο, να πω ότι το πρωί που είμαστε νηστικοί και έχει μεσολαβήσει 8 ώρες, 9 ώρες, 10 ώρες, 12 ώρες νηστεία όσο έχει μεσολαβήσει, το γαστρεντερικό σύστημα έχει ξεκουραστεί και είναι πολύ πιο πρόθυμο να μπορεί να απικήσει τους οργανισμούς αυτούς που θα μπουν μέσα υπό τη μορφή του ProB πιο εύκολα. Οπότε θα πρότεινα πρωί νηστική με αρκετό νεράκι ή με το χυμό της αλόη. Οποιοδήποτε από τις 3 γεύσεις μας αρέσει. Θα πρότεινα ότι είναι η καλύτερη επιλογή. Μην όμως νιώσετε άσχημα αν το ξεχάσετε και θέλετε, όπως ο Μιχάλης έκανε, όπως μας είπε σήμερα, να το καταναλώσετε και λίγο αργότερα. Καλό είναι όχι όμως πολύ με βαριά γεύματα για να μπορεί να γίνει η σωστή δράση στο έντερο. Όχι ότι και πάλι είναι κακό και ότι κάτι θα πάθετε, απλά δεν θα έχετε το 100% του αποτελέσματος. Εξαιρετικά. Σοφία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Εγώ σας ευχαριστώ. Πολλά φιλιά σε όλους, όλη την Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Κύπρο, αλλά και από όπου μας ακούτε. Χάρηκα πολύ που ήρθατε κοντά μας. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε και τη Σοφία. Και πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Πιστεύω να μην σας έχουμε κουράσει πάρα πολύ. Πολλές ερωτήσεις, πάρα πολλές ερωτήσεις. Και υποσχόμαστε να προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και σε αυτές και μετά το webinar. Αλλά όπως είπα και πάλι,
αν δεν είσαστε στην ομάδα του Fit στο Facebook, να μπείτε και εκεί μπορείτε να μας κάνετε πάρα πολλές ερωτήσεις και θα χαρούμε να τις απαντήσουμε. Φυσικά υπάρχουν ερωτήσεις οι οποίες, όπως είπα ξανά, αν σχετίζονται με κάποιο πρόβλημα υγείας, τότε θα πρέπει να απευθυνθείτε στον γιατρό σας, θα του πείτε περί τίνος πρόκειται και τα προϊόντα τα οποία θα καταναλώσετε, ώστε να σας δώσει και αυτό τη σύμφωνη γνώμη του. Και από εκεί και πέρα, σε όλα τα υπόλοιπα, είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε. Λοιπόν, τώρα είναι η ώρα, η κατάλληλη ώρα, να γίνουμε λίγο περισσότερο στην παρέα. Και μάλιστα έχουμε καλέσει 3 κοπέλες οι οποίες κάνανε πρόσφατα το Clean 9. Πάρα πολλοί κόσμος το έχει κάνει το Clean 9. Θέλαμε όλους να σας βάλουμε. Απλά επιλέξαμε έτσι 3 πρόσωπα τα οποία το έχουν κάνει το Clean 9, αλλά μπορεί να μείνει και πάρα πολύ καιρό στην εταιρεία. Οπότε λοιπόν θέλουμε να τους καλέσουμε να μας πούν την εμπειρία τους. Τις έχω κοντά μου. Είναι η Ελένη από την Κόρινθο. Θα με βοηθήσει η Άτζα να τις βάλουμε σιγά-σιγά. Η Αφροδίτη από την Αλεξάνδρεια. Και η Πετρούλα από τη Θεσσαλονίκη. Οπότε λοιπόν καλωσορίζω τη μεγάλη μας παρέα από FPO, είπαμε Αλεξάνδρεια, Κόρινθο και Θεσσαλονίκη. Οπότε λοιπόν επεκτείνομαστε, πάμε και βόρεια τώρα. Δεν ξέρω αν με ακούτε, κορίτσια. Σ' ακούμε. Πάρα πολύ ωραία και σας βλέπω κιόλας. Σε ακούμε, Μιχάλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας, γιατί σας έχουμε αρκετή ώρα και περιμένετε, αλλά είναι για καλό σκοπό. Και θέλω να ξεκινήσω έτσι λίγο, γιατί έχουμε κάνει μια κουβέντα εμείς. Δεν το κρύβουμε, δεν είναι τώρα αυτή τη στιγμή που το κάνουμε, αλλά έχουμε κάνει ήδη μια συζήτηση. Γιατί ήθελα πολύ να μάθω, να ακούσω την εμπειρία σας. Και έχουμε έτσι απομονώσει κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες θέλω να τις κάνουμε για να βοηθήσουμε λίγο το κοινό να ακολουθήσει τη συζήτησή μας. Να ξεκινήσω πρώτα από σένα, Ελένη, που είσαι στην Κόρινθο, σωστά? Δεν σε ακούμε τώρα, μισό λεπτό να δούμε λίγο. Δεν έχουμε καλή φωνή από σένα. Για να δούμε τώρα. Όχι, δεν έχουμε φωνή. Απλά να το δούμε λίγο, αν μπορούμε να το φτιάξουμε. Και πάμε μέχρι να φτιάξει η Ελένη τη δικιά της φωνή. Μισό λεπτό. Unmute. Ελένη, τώρα λογικά πρέπει να είσαι OK. Για μίλησέ μας τώρα. Όχι. Πάλι έχουμε μάλλον το ίδιο πρόβλημα που είχαμε προηγουμένως. Αλλά μην ανησυχείς. Δες αν μπορείς να το φτιάξεις με τον τρόπο που το φτιάξεις προηγουμένως και θα περάσω στην Αφροδίτη. Να της κάνω μια ερώτηση. Η οποία Αφροδίτη είναι στην Αλεξάνδρεια, σωστά? Σωστά, ναι. Ωραία. Λοιπόν, Αφροδίτη, στην κουβέντα που κάναμε, μου μίλησε ότι όταν το έκανες, το Clean 9, πριν το κάνεις βασικά, είχες κάποιους ενδιασμούς. Ναι, βεβαίως. Και θέλω λίγο να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό. Ναι. Είχα ενδιασμούς σοβαρούς την πρώτη φορά που το έκανα, αλλά και αυτή τη φορά. Την πρώτη φορά, για να βοηθήσω όσους θέλουν να το κάνουν και οι ίδιοι και θα είναι η πρώτη τους φορά, σκεφτόμουν ότι ίσως δεν χρειάζομαι την αποτοξίνωση, γιατί στο μυαλό μου την είχα ότι αφορούσε άτομα που ίσως κάπνιζαν, κάνανε βαριά διατροφή με λιπαρά πολλά. Δεν με ενδιέφερε και να χάσω κιλά και είχα ξεχάσει ότι οι τοξίνες λάμβανα και από άλλα πράγματα, όπως από το στρες, από φάρμακα που ενδεχομένως είχα πάρει και εγώ όταν τα χρειάστηκα, από τη διατροφή που μπορεί να ήταν προσεγμένη, αλλά δεν ήταν μία εντελώς βιολογική, να το πούμε, διατροφή. Ήθελα όμως να δω πώς λειτουργεί για να μπορώ να το συστήνω και το δοκίμασα και φυσικά από την πρώτη στιγμή αντιλήφθηκα τα αποτελέσματα ότι θα είναι πολύ θετικά. Τώρα αυτή τη φορά είχα ενδιασμούς γιατί λόγω της κατάστασης που ήμασταν όλοι μέσα και ειδικά τον πρώτο καιρό βομβαρδιζόμασταν με πολύ στρεσογόνα νέα, είχα βρει παρηγοριά, όπως πάρα πολλοί κόσμος, στο τσιμπολόγημα. Έτρωγα στον καναπέ μου, τα γλυκά μου, τα αλμυρά μου και λέω τώρα άμα κάνω ένα Clean 9, γιατί πραγματικά πρέπει να το σταματήσω αυτό που κάνω. Μήπως δυσκολευτώ, μήπως είναι καλύτερα να συνεχίσω αυτό που έκανα. Αλλά όχι. Έπρεπε να γίνει γιατί ένιωθα πραγματικά ότι δεν είχα ενέργεια και ότι ήμουν κουρασμένη χωρίς να κάνω τίποτα. Ήξερα ότι έφταιγε η διατροφή. Σίγουρα τα κατάφερες, γιατί γι' αυτό είσαι εδώ. Οπότε λοιπόν θα ακούσω σε λίγο, θέλω να μοιραστείς με όλους τι ήταν το αποτέλεσμά σου, παρά τους ενδιασμούς που είχες. Και είναι πολύ λογικό. Μάλιστα και εγώ σου είπα προηγουμένως ότι και εγώ αυτό σκεφτόμουν. Λέω αν λόγω αυτής της κατάστασης, της πίεσης που έχουμε αυτή την περίοδο, για να τα απεξέλθουμε σε όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε, αν θα μπορέσω να λειτουργήσω με ένα πρόγραμμα τέτοιο. Αλλά ήταν και αυτό στο δικό μου το μυαλό, όπως φαντάζομαι σε πολλούς από εμάς, αλλά και σε σένα. Και σε ευχαριστώ για αυτό. Λοιπόν, Πετρούλα, μας ακούς?
Καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, θέλω να μας πεις λίγο τι προβλήματα αντιμετώπισες γενικά κατά τη διάρκεια του Clean 9. Δηλαδή, ξεκίνησε το Clean 9, τι ήταν αυτό που αντιμετώπισες, πρόβλημα, και πώς το ξεπέρασες. Πρόβλημα. Ας το πούμε και πρόβλημα, ναι, γιατί εμένα πρώτα είμαι λιχούδα. Για μένα είναι το τσιμπολόγημα, όπως είπε και η Αφροδίτη, όπως και εσύ προηγουμένως είπες, το να κάτσουμε λίγο να φάμε και παραπάνω, όλοι το θέλουμε. Απλά εμένα αυτό με πιάνει περισσότερο έτσι λιγουρίτσες, να το πω, το απόγευμα. Οπότε έφτασα σε ένα σημείο και λέω, εντάξει, κάτι πρέπει να κάνω, και έτσι εκεί με βοήθησε το Fiber. Με το Fiber, παίρνοντας το, αντί για το δεκατιανό μου για απογευματινό, αυτή την ώρα περίπου στις 6, 6.30 ανάλογα, 5, είδα ότι με βοηθούσε πάρα πολύ. Και έτσι δεν πήγαινα στο ψυγείο ή στο ντουλάπι για να πάρω κάτι. Επίσης, πολύ καλό ήταν και το τσάι, το οποίο το τσάι της Forever, το Aloe Blossom, είναι εξαιρετικό, έχει γεύση κανέλας και δίνει πάρα πολύ ευχάριστη αίσθηση έτσι, και αυτό το πράγμα με βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε ήταν πολύ καλό για να σταματήσουν οι λιγούρες. Ένα δεύτερο πρόβλημα που είχα ήταν η δυσκολιότητα. Δυστυχώς, αρχίζοντας την αποτοξίνωση και κυρίως στο τέλος της πρώτης μέρας και στη δεύτερη, ήταν λίγο έντονη η δυσκολιότητά μου, οπότε αυτό με έκανε λίγο να έχω και ενδιασμούς. Αλλά ευτυχώς, έχοντας μιλήσει και με τη διατροφολόγο μας και επειδή μας είπε ότι το πολύ νερό μας κάνει καλό, η αλόη, είπα να πίνω λίγο περισσότερο νερό, έβαλα και λίγη περισσότερη αλόη κάποιες στιγμές και επίσης η γυμναστική. Ήταν σωτήρια, πραγματικά. Και οι ασκησούλες, έστω και τα 20 λεπτά, η μισή ώρα, ήταν σωτήριες για μένα. Νομίζω ότι όλα αυτά συνδυαστικά βοήθησαν σε αυτό το πρόβλημα που είχα. Και έτσι δεν σταμάτησα, συνέχισα και συνεχίζω. Πάρα πολύ ωραία, Πετρούλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μάλιστα δεχτήκαμε και κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τη δυσκολιότητα και νομίζω ότι το κάλυψες πολύ ωραία. Το τι χρειάζεται κάποιος να κάνει αν αντιμετωπίσει τη δυσκολιότητα, το οποίο μπορεί να συμβεί. Δεν είναι κάτι το οποίο δηλαδή πρέπει να μας ανησυχήσει. Απλά πρέπει να πιούμε παραπάνω χυμό, όπως είπες πολύ σωστά. Θέλω να πιστεύω ότι θα βοηθήσει και άλλους, γιατί πραγματικά εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Εξαιρετικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πετρούλα. Λένε, δεν ξέρω αν σε έχουμε μαζί μας. Νομίζω σε έχουμε. Όχι, δεν σε έχουμε. Μάλλον ακόμα δεν σε έχουμε. Οπότε δεν σε ακούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να περάσουμε λίγο, να μας πεις, Αφροδίτη. Ελένη, τώρα. Όχι, δυστυχώς όχι. Αφροδίτη, θέλω να μας πεις λίγο, επειδή μας είπες ότι είχες τους ενδιασμούς σου. Ελένη, Ναι. τώρα. Όχι, λοιπόν, okay. Εγώ έχω ακόμα με την Ελένη, έχω μια ψύχωση με την Ελένη, θέλω να δουλεύει το ακουστικό της. Οπότε επιτρέψτε μου. Λοιπόν, πες μας, Αφροδίτη, ολοκληρώνοντας το Clean 9, ποια ήταν τα αποτελέσματα, τι ένιωσες και αν τελικά ήταν άξιο τον κόπο να προσπεράσεις έτσι λίγο τον εαυτό σου και να πεις «ΟΚ, θα το κάνω». Ναι, βέβαια άξιζε τον κόπο. Ένιωσα την ενέργειά μου να επανέρχεται. Ήμουν πιο συγκεντρωμένη, οπότε μπορούσα να λειτουργήσω πιο καλά και στο κομμάτι της δουλειάς, που με ενδιέφερε πάρα πολύ. Ανέβηκε η ψυχολογία μου. Φυσικά, στο σώμα μου διαπίστωσα αμέσως ότι φεύγουν τα ενοχλητικά πριξίματα, ηρέμησε το πεπτικό μου. Αλλά αυτό που ήθελα πάρα πολύ να παρατηρήσω αυτή τη φορά, γιατί προηγήθηκε ο σύζυγός μου με ένα Clean 9, ήταν η αλλαγή στο δέρμα μου, γιατί κάποια στιγμή που είχε ολοκληρώσει το Clean 9 ο σύζυγός μου, τον χάιδεψα τρυφερά στο μάγουλο και διαπίστωσα ότι είχε ένα πολύ βελούδινο δέρμα. Είμαι σίγουρη ότι το είχα και εγώ αυτό το αποτέλεσμα και τις άλλες φορές, απλά δεν είχα δώσει βάση. Και αυτή τη φορά στόχευσα σε αυτό. Και πραγματικά είχα ενυδατωθεί πάρα πολύ, είχε φωτίσει το δέρμα. Από την τρίτη μέρα είχα άλλο πρόσωπο και το δέρμα όντως ήταν βελούδινο. Αυτά ήταν τα δικά μου αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πολύ, Αφροδίτη. Πετρούλα, εσύ, πώς ένιωσες? Αποτελέσματα. Ναι. Τα δικά μου αποτελέσματα είναι ηρεμία,
καλύτερος ύπνος, μείον 3 κιλά. Να τα πούμε και αυτό, γιατί νομίζω είδα και μια ερώτηση για το πόσα κιλά χάσαμε. Μείον 4% λίπος, 2 πόντους στη μέση, 2 πόντους στο στήθος. Και κυρίως αυτό, εγώ αισθάνομαι πιο ήρεμη και σίγουρα έχω καλύτερο ύπνο. Αυτό είναι εξαιρετικό. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε λοιπόν και τις παρενέργειες του Clean 9. Ακριβώς. Οι παρενέργειες στο τέλος, την ένατη μέρα, είναι ότι αισθάνεσαι καλύτερα, πιο χαρούμενος, πιο ήρεμος, έχεις καλύτερο ύπνο και όλα αυτά που είπε η Αφροδίτη εννοείται με την ενυδάτωση. Ωραία, ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ και τις δύο για τα αποτελέσματα τα οποία θέλετε να μοιραστείτε. Θέλω όμως, κλείνοντας, να μου πείτε έτσι λίγο και το τι στόχο το έχετε βάλει. Δηλαδή, Αφροδίτη, για παράδειγμα, τελείωσε το Clean 9. Μου έχεις πει ότι έχεις κάνει το Clean 9 στο παρελθόν. Τι είναι το διαφορετικό αυτή τη φορά σε σχέση με τα προηγούμενα Clean 9, όσον αφορά το πώς εσύ θα το πάρεις από εδώ και στο εξής? Το πρόγραμμα αυτό, ή αν θα κάνεις κάτι διαφορετικό, ή αν θα συνεχίσεις αυτό που έκανες? Αυτό που έχω σκοπό να κάνω είναι να συνεχίσω, ήδη συνεχίζω, με το Garcinia, με το Therm και με την πρωτεΐνη σαν υποκατάστατο γεύματος, το βραδινό μου δηλαδή. Ο σκοπός μου είναι, γιατί έχασα 2 κιλά, είναι να χάσω άλλα 2 τουλάχιστον, για να νιώθω εγώ καλά, σαν οργανισμός. Και αυτή τη φορά νομίζω ότι είμαι πιο αποφασισμένη στο να διατηρήσω σωστές διατροφικές συνήθειες. Δηλαδή είμαι μέχρι εδώ με τις χαζομάρες που λέμε. Πρέπει να λειτουργούμε σωστά στη διατροφή μας, γιατί αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ στο να έχουμε τη σωστή ενέργεια, τα σωστά θετικά vibes για να κάνουμε και άλλα πράγματα. Σωστά. Οπότε ξεκινάω από αυτό για να βελτιωθώ και σε άλλα. Ωραία, εξαιρετικά. Πετρούλα, εσύ? Ακολουθώ, εννοείται. Επειδή και εμένα τα αποτελέσματά μου ήταν πολύ καλά, το Πάσχα το πήγα λίγο συντηρητικά, συνέχισα Garcinia και Therm, χυμός εννοείται, και τις ασκήσεις σχεδόν σε καθημερινή βάση, 5 φορές την εβδομάδα, όχι 7. Συνεχίζω, έχω αρχίσει ήδη το F15, το οποίο θέλω να με βοηθήσει μαζί με τη γυμναστική, εκτός από τις καλές συνήθειες, να χάσω και άλλα 7 κιλά μέχρι τέλος Μαΐου. Είναι ένας στόχος για μένα, για να συνεχίσω, γιατί κάθισα αρκετά και το χειμώνα και με την καραντίνα και τώρα πρέπει να κάνουμε κάτι. Μπράβο, μπράβο. Πολύ χαίρομαι. Σας ευχαριστώ πραγματικά πολύ και τις δύο που ακούσαμε την εμπειρία σας, και μάλιστα δεν την ακούσαμε μόνο εμείς εδώ, την ακούσατε και πάρα πολλοί κόσμος που μας βλέπει από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Σίγουρα θα περιμένουμε, θα ξαναμιλήσουμε, γιατί θα έχουμε τα νέα σας και να δούμε πώς συνεχίζει το πρόγραμμα για σας. Και φυσικά για όλους εσάς που μας βλέπετε, θέλουμε τις εμπειρίες σας, γιατί δεν είμαστε 4 άτομα αυτή τη στιγμή που είδατε που έχουμε κάνει το Clean 9 ή το 15. Είμαστε πάρα πολλοί και θέλουμε να τις ακούσουμε τις εμπειρίες σας και να τις μοιραστείτε μαζί μας για να εμπνεύσουμε και άλλους ανθρώπους από όπου και αν βρίσκονται.